Υπάρχουν άνθρωποι που γεννιούνται και έχουν την τύχη με το μέρος τους, και άνθρωποι που φαίνεται να κουβαλάνε την πιο μαύρη κατάρα του κόσμου. Τι γίνεται όμως όταν είσαι και τα δύο ταυτόχρονα? Αυτός ο άντρας ονομάζεται Φράνε Σέλακ. Για τους φίλους του ήταν μια κινούμενη γρουσουζιά. Για την επιστήμη και τις στατιστικές, ένας άνθρωπος που δεν έπρεπε να υπάρχει. Μέσα σε 4 δεκαετίες κορόιδεψε το θάνατο 7 ολόκληρες φορές, επιβιώνοντας από διανόητα ατυχήματα που κόστησαν τη ζωή σε δεκάδες άλλους ανθρώπους. Όλα ξεκίνησαν το 1962. Ο Φράνε, ένας απλός καθηγητής μουσικής από την Κροατία, επιβαίνει σε ένα τρένο με κατεύθυνση τον Ντούπροβνικ. Η νύχτα είναι παγωμένη. Ξαφνικά, ένας τρομακτικός θόρυβος σκίζει τη σιωπή. Το τρένο εκτροχιάζεται και βουτάει με ορμή μέσα σε ένα παγωμένο ποτάμι. Μέσα στο απόλυτο σκοτάδι και το παγωμένο νερό επικρατεί πανικός. 17 επιβάτες χάνουν τη ζωή τους από πνιγμό ή υποθερμία. Ο Φράνε, με ένα σπασμένο χέρι και σοβαρό σοκ, καταφέρει να κολυμπήσει στην όχθη. Μόλις έναν χρόνο μετά, το 1963, ο Φράνε αποφασίζει να πάρει αεροπλάνο για πρώτη φορά. Κατά τη διάρκεια της πτήσης συμβαίνει το αδιανόητο. Η πόρτα του αεροπλάνου αποκολλάται απότομα στον αέρα. Η τρομακτική αποσυμπίεση ρουφάει αρκετούς επιβάτες έξω στο κενό. 19 άνθρωποι πέφτουν στο θάνατο. Ο Φράνε πέφτει από χιλιάδες πόδια υψόμετρο, χωρίς αλεξίπτωτο, περιμένοντας το τέλος. Όμως προσγειώνεται με απίστευτο τρόπο πάνω σε ένα τεράστιο λόφο από άχυρα, σε μια φάρμα. Ξυπνάει στο νοσοκομείο έχοντας μόνο μερικές γαζουνιές. Το 1966 αναγκάζεται να πάρει ένα λεωφορείο, το οποίο γλιστράει στον πάγο και πέφτει κατευθείαν σε ένα ποτάμι. 4 άνθρωποι πνίγονται, αλλά ο Φράνε κολυμπάει μέχρι την όχθη, σώος και αυλαβής. 4 χρόνια μετά, το 1970, την ώρα που οδηγεί το δικό του αμάξι, η μηχανή του τυλίγεται στις φλόγες. Καταφέρει να πηδήξει έξω στο δρόμο, μόλις λίγα δευτερόλεπτα πριν τον ντεπόζιτό του εκραγεί σαν βόμβα. Το κακό τριτώνει το 1973, όταν μια χαλασμένη αντλία καυσίμου ρίχνει καυτό λάδι στη μηχανή του νέου του αυτοκινήτου. Οι αεραγωγοί αρχίζουν να πετάνε φλόγες μέσα στην καμπίνα, καίγοντας τα μαλλιά του, αλλά ο ίδιος βγαίνει ξανά ζωντανός. Το απόλυτο σοκ όμως έρχεται ένα χρόνο μετά, το 1996. Καθώς οδηγεί σε έναν επικίνδυνο ορεινό δρόμο, μια νταλίκα έρχεται κατά πάνω του. Για να την αποφύγει, στρίβει το τιμόνι, σπάει τις μπάρες και το αμάξι του πέφτει στο κενό από ύψους 100 μέτρων. Ο Φράνε, επειδή δεν φορούσε ζώνη, εκτινάσεται από το παράθυρο, γραπώνεται από ένα κλαδί δέντρου και μένει εκεί να κρέμεται, βλέποντας το αυτοκίνητό του να γίνεται κομμάτια στον πάτο του γκρεμού. Μετά από όλα αυτά, ο κόσμος τον απέφευγε. Κανείς δεν ήθελε να μπει στο ίδιο αμάξι μαζί του. Μέχρι που φτάνουμε στο 2003. Ο Φράνε είναι πλέον 73 ετών. Για πρώτη φορά στη ζωή του αποφασίζει να αγοράσει ένα λαχείο. Το αποτέλεσμα είναι να κερδίσει $1.100.000.